Διαδικασία εγγραφής στο site του ΞΕ. Ανοίγετε έναν browser, Explorer, Chrome, Firefox, Safari κλπ. Και πληκτρολογείτε τη διεύθυνση www.grhotels.gr. Στην ελληνική έκδοση επιλέγετε εγγραφή. Στην επόμενη σελίδα κάντε κλικ στον πρώτο υπερσύνδεσμο εάν είστε ιδιοκτήτης ξενοδοχείου, κάμπινγκ ή ενεργείτε εκ μέρους ξενοδοχειακής επιχείρησης. Στην σελίδα που εμφανίζεται πληκτρολογήστε το αφημί του ξενοδοχείου σας και στο επόμενο πεδίο τους χαρακτήρες που αναγράφονται ακριβώς από πάνω και επιλέξτε επόμενο. Για να συνεχίσετε, επιλέξτε για ποιο ξενοδοχείο θέλετε να κάνετε εγγραφή, αν έχετε περισσότερα από ένα ξενοδοχεία. Για όνομα χρήστη εισάγετε έως 10 αγγλικούς χαρακτήρες και αριθμούς. Για κωδικό πρόσβασης εισάγετε κωδικό με ελάχιστο μήκος τους 6 χαρακτήρες ή αριθμούς, τον οποίο πρέπει να επιβεβαιώσετε στο επόμενο πεδίο. Για τυχόν ανάκτηση του κωδικού σας, επιλέξτε ερώτηση ασφαλείας και δώστε την απάντηση στο επόμενο πεδίο. Για να ολοκληρωθεί η εγγραφή σας, πατήστε υποβολή αφού πρώτα επιλέξτε τον τρόπο εγγραφής. Προσοχή! Το όνομα χρήστη και ο κωδικός πρόσβασης είναι τα στοιχεία που χρησιμοποιούνται για την εισαγωγή σας στο σύστημα και γι' αυτό το λόγο παρακαλούμε σημειώστε τα για την επόμενη είσοδό σας.